Πλησιάζοντας το καλοκαίρι, το δέρμα μας έχει κάποιες ανάγκες, τις οποίες εμείς προσπαθούμε να τις καλύψουμε με κάποιες θεραπείες. Μία από αυτές τις θεραπείες είναι η βαθιά ενυδάτωση, η λεγόμενη μεσοθεραπεία. Σε αυτό χρησιμοποιούμε διάφορα κοκτέιλ βιταμινών, είτε ιαλουρονικό ή συνδυασμό των δύο. Εδώ στην Τζούλη θα χρησιμοποιήσουμε ένα κοκτέιλ βιταμινών και ιαλουρονικού. Εδώ στην περίπτωση της Τζούλη έχουμε ένα αφυδατωμένο δέρμα. Θα ξεκινήσουμε με δερμαπόξεση, θα διώξουμε όλα τα νεκρά κύτταρα από την επιδερμίδα και θα προχωρήσουμε στο επόμενο κομμάτι της μεσοθεραπείας. Εδώ τώρα θα κάνουμε τη δερμαπόξεση με το διαμάντι. Αναρροφώνται από τη συσκευή όλα τα νεκρά κύτταρα. Είναι ανώδυνο, μόνο μια ερυθρότητα θα είναι αυτό που θα παραμείνει στο δέρμα. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο επόμενο κομμάτι, στο κάνουμε την μεσοθεραπεία. Οι βελόνες μας είναι πάρα πολύ λεπτές, είναι νανοτεχνολογίας, οπότε η αίσθηση είναι πάρα πολύ μικρή και ξεκινάμε. Υπάρχει αίσθηση του τσιμπήματος, αλλά όχι κάτι το φοβερό. Εδώ στο μέτωπο κάνουμε την τεχνική ναπάζ. Είναι σκαριφισμός του δέρματος. Αυτό είναι ακόμα πιο ανώδυνο. Αυτό ήταν τόσο απλά. Τώρα έχουμε υδατώσει αρκετά βαθιά το δέρμα, εκεί που δεν μπορεί να φτάσει μια κρέμα. Τώρα όσον αφορά αυτό το ερήθημα θα το βοηθήσουμε με μια καλματική κρέμα και μια μάσκα.